Πίσω από κάθε τι που παραγγέλνουμε online, είτε είναι ένα ζευγάρι παπούτσια, είτε το νέο μας κινητό, κρύβεται μια τεράστια, μα εντελώς αόρατη απόφαση. Σήμερα λοιπόν θα φωτίσουμε ακριβώς αυτό το μυστικό. Είναι απίστευτο, σωστά. Πατάμε ένα κουμπί και σε άντε 2 μέρες, μερικές φορές ακόμα και την ίδια μέρα, ένα πακέτο εμφανίζεται στην πόρτα μας. Λες και είναι μαγικό. Δεν είναι ακριβώς μαγεία. Είναι το αποτέλεσμα μιας πολύ έξυπνης στρατηγικής. Και ξέρετε κάτι? Όλη αυτή η στρατηγική στηρίζεται σε μία και μοναδική, κρίσιμη επιλογή. Μια επιλογή που κάνει κάθε εταιρεία πολύ πριν καν πατήσουμε εμείς το κουμπί της αγοράς. Μια απόφαση που καθορίζει τα πάντα, από την τιμή μέχρι το πόσο γρήγορα θα το έχουμε στα χέρια μας. Να το λοιπόν το μεγάλο ερώτημα. Αυτό είναι το τεράστιο δίλημμα. Πού να φτιάξουμε την αποθήκη, κοντά στο εργοστάσιο που παράγει τα προϊόντα, ή μήπως κοντά στις πόλεις, εκεί που ζουν οι πελάτες? Κάθε επιλογή έχει τα δικά της συν και πλην. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη στρατηγική. Ας φανταστούμε μια γιγαντιαία αποθήκη χτισμένη ακριβώς δίπλα σε ένα εργοστάσιο που βγάζει χιλιάδες προϊόντα κάθε μέρα. Γιατί να το κάνει αυτό μια εταιρεία, τι κερδίζει? Εδώ η απάντηση έχει να κάνει κυρίως με τα χρήματα. Πρώτα απ' όλα, η γη σε τέτοιες περιοχές στις βιομηχανικές ζώνες είναι συνήθως πολύ πιο φθηνή. Επίσης, η αποθήκη είναι πόρτα με το εργοστάσιο. Μόλις ένα προϊόν είναι έτοιμο, πάει κατευθείαν για αποθήκευση. Και το πιο σημαντικό, οι εταιρείες μπορούν να παράγουν και να αγοράζουν υλικά σε τεράστιες ποσότητες. Και όταν αγοράζεις μαζικά, πετυχαίνεις καλύτερη τιμή. Έτσι, πέφτει το κόστος για κάθε προϊόν. Οπότε, το ζουμί εδώ είναι αυτό. Όταν η αποθήκη είναι δίπλα στο εργοστάσιο, ο βασικός στόχος είναι ένας: να κρατήσουμε το κόστος όσο πιο χαμηλά γίνεται. Αυτό το κόλπο, το να πέφτει δηλαδή η τιμή όταν παράγεις πάρα πολλά κομμάτια, το λένε οικονομία κλίμακας. Όλα γίνονται για τη μέγιστη οικονομία. Και τώρα πάμε στην ακριβώς αντίθετη λογική. Τι γίνεται όταν μια εταιρεία αποφασίζει να χτίσει την αποθήκη της μέσα ή δίπλα στις μεγάλες πόλεις? Εκεί που ζούμε όλοι. Εκεί που βρίσκονται τα καταστήματα. Εδώ η μαγική λέξη είναι μία, ταχύτητα. Όταν βλέπουμε την υπόσχεση παράδοση την ίδια μέρα, μπορούμε να είμαστε σχεδόν σίγουροι πως η αποθήκη είναι κάπου κοντά μας. Τα ράφια στα μαγαζιά δεν αδειάζουν ποτέ, γιατί ο ανεφοδιασμός γίνεται αμέσως. Και φυσικά, ένας πελάτης που παίρνει την παραγγελία του γρήγορα είναι ένας χαρούμενος πελάτης. Επιπλέον, αυτές οι αποθήκες είναι συνήθως δίπλα σε μεγάλους κεντρικούς δρόμους, κάνοντας τις παραδόσεις παιχνιδάκι. Επομένως, σε αυτήν τη στρατηγική, η προτεραιότητα αλλάζει τελείως. Δεν κοιτάμε τόσο το κόστος, αλλά την άμεση εξυπηρέτηση και το πόσο ευχαριστημένος θα μείνει ο πελάτης. Ναι, ίσως η τοποθεσία κοστίζει παραπάνω, αλλά αυτό που κερδίζει η εταιρεία είναι η ταχύτητα και η εμπιστοσύνη μας. Ωραία, είδαμε τις δύο βασικές επιλογές. Από τη μία έχουμε το χαμηλό κόστος και από την άλλη την απίστευτη ταχύτητα. Πώς όμως παίρνετε η τελική απόφαση? Σίγουρα δεν ρίχνουν κορώνα γράμματα. Υπάρχει ολόκληρη μέθοδος από πίσω. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη σύγκρουση των δύο κόσμων. Αριστερά, η στρατηγική του εργοστασίου. Προτεραιότητα στο χαμηλό κόστος και την αποδοτικότητα. Δεξιά, η στρατηγική της πόλης. Προτεραιότητα στην ταχύτητα, την γρήγορη παράδοση και την ικανοποίηση του πελάτη. Είναι η αιώνια μάχη, θα λέγαμε, ανάμεσα στην οικονομία και την ποιότητα της εξυπηρέτησης. Και ας μην ξεχνάμε πως είναι αυτές οι αποθήκες σήμερα. Δεν είναι απλά κάτι σκονισμένες αποθηκούλες, μιλάμε για τεράστια, υπερσύγχρονα κέντρα, γεμάτα τεχνολογία και ρομπότ, σχεδιασμένα στην παραμικρή λεπτομέρεια για να δουλεύουν όλα στην εντέλεια. Πώς ζυγίζουν όμως όλους αυτούς τους παράγοντες για να αποφασίσουν? Όπως είπαμε, η απόφαση δεν είναι τυχαία. Υπάρχουν συγκεκριμένες μέθοδοι που αναλύουν όλα τα δεδομένα. Μια από τις πιο γνωστές, μάλιστα, μοιάζει λίγο με παιχνίδι στρατηγικής. Η μέθοδος αυτή λέγεται μοντέλο βαθμολόγησης. Στην ουσία είναι σαν ένα παιχνίδι με πόντους. Πρώτα, η εταιρεία αποφασίζει τι είναι σημαντικό για αυτήν. Ας πούμε, το κόστος της γης και η πρόσβαση σε κεντρικούς δρόμους. Μετά, δίνει σε κάθε παράγοντα μια βαρύτητα, δηλαδή πόσους πόντους αξίζει. Και στο τέλος, κάθε υποψήφιο τοποθεσία βαθμολογείται. Αφού γίνουν οι μαθηματικοί υπολογισμοί, η τοποθεσία που συγκεντρώνει το υψηλότερο σκορ κερδίζει. Λοιπόν, είδαμε τις δύο στρατηγικές, είδαμε και πώς παίρνεται η απόφαση και φτάνουμε στο μεγάλο τελικό ερώτημα. Ποια επιλογή είναι η καλύτερη? Ποιος είναι ο νικητής? Λοιπόν,
Η απάντηση ίσως να μας εκπλήξει λίγο. Η αλήθεια είναι πως δεν υπάρχει ένας νικητής, δεν υπάρχει μία μοναδική σωστή απάντηση. Η τέλεια τοποθεσία εξαρτάται πάντα από το τι πουλάει η εταιρεία και σε ποιον το πουλάει. Για παράδειγμα, μια εταιρεία με φρέσκα τρόφιμα προφανώς θέλει να είναι κοντά στις πόλεις. Μια εταιρεία που φτιάχνει κάτι πολύ βαρύ, όπως έπιπλα, ίσως προτιμήσει να είναι κοντά στο εργοστάσιο για να γλιτώσει κόστος. Και αυτό εδώ το απόσπασμα τα λέει όλα. Η αποθήκη δεν είναι απλά ένας χώρος με ράφια, είναι πραγματικά η καρδιά της επιχείρησης. Αυτή δίνει τον ρυθμό, αυτή αντλεί τα προϊόντα από το σημείο που γεννιούνται και τα στέλνει μέχρι τα χέρια μας. Η θέση της λοιπόν καθορίζει τον παλμό ολόκληρης της εταιρείας. Έτσι, την επόμενη φορά που θα χτυπήσει το κουδούνι με μια παραγγελία, αξίζει να κάνουμε μια παύση και να σκεφτούμε. Για αυτό το αγαπημένο μας προϊόν, το κινητό, το βιβλίο, το παιχνίδι, πού να βρίσκεται άραγε η αποθήκη του? Κοντά στο εργοστάσιο που φτιάχτηκε? Κάπου μακριά? Ή μήπως σε μια πόλη πολύ κοντά μας? Η απάντηση κρύβει από πίσω της ολόκληρη την ιστορία του.